Hello, hello. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Με λένε Κωνσταντίνο. Είναι η πρώτη φορά που είμαι εγώ εδώ και που εσείς με βλέπετε. Οπότε, καλώς όρισα, υποθέτω. Νομίζω ότι σαν πρώτο βίντεο είναι ωραίο να μιλήσουμε λίγο για αυτούς τους 2 πρώτους μήνες του 2025. Ήταν too much, έγιναν πολλά, μου φάνηκαν ατελείωτοι, ειδικά Ιανουάριος. Οπότε έχουμε πραγματάκια να πούμε, να μάθετε για μένα, να σας πω εγώ βασικά και εσείς να ακούσετε. Αρχικά, σπουδάζω τεχνολογία τροφίμων, επιστήμη και τεχνολογία τροφίμων. Είμαι στο 5ο έτος, στην Αθήνα, στο Παδά. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό το έτος είναι το τελευταίο και ότι το καλοκαίρι τελειώνω. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, τον Ιανουάριο είχα μια πάρα πολύ ωραία εξεταστική. Και διάβασμα, και πράξεις, και θεωρία, και ασκήσεις, και μαθηματικά, και άντε να βρεις θέληση να διαβάσεις, και άντε να βρεις την άνεση, τον χώρο, να βρεις το κουράγιο. Οπότε άλλαζα χώρους, έκανα το καλύτερο που μπορούσα. Αυτή η εξεταστική πέρασε, νιώθω κάπως καλύτερα που τελείωσε αυτό και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι η επόμενη και η τελευταία μου τόσο έντονη. Εκτός της εξεταστικής βέβαια και του διαβάσματος, υπήρχε και αρκετό διάβασμα λογοτεχνικών βιβλίων. Προσπάθησα να κρατήσω τις ρουτίνες μου, ακόμα και μέσα στην εξεταστική, αλλά και αφού έχει τελειώσει, να διαβάζω τα βιβλία μου. Πραγματικά, μπράβο μου, γιατί η γάτα μου με μισεί. Αυτός είναι όλοι. Γιατί μόνο μέσα σε αυτούς τους 2 μήνες έχω καταφέρει να διαβάσω 2 βιβλία. Το «Λευκές νύχτες και άλλες νουβέλες» του Φιοντόρ Ντοστογεύσκη, το «Ανάμεσα σε ηλίθιους» του Θόμας Έριξον και αυτή τη στιγμή διαβάζω το «Τέχνη της αγάπης» του Έρικ Φρόμ. Πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Οπότε υπήρχε αρκετό διάβασμα με σκοπό να μην είμαι στο κινητό, γιατί θέλω λίγο να ηρεμήσω με τα social media. Κάπως νιώθω ότι μπαίνω σε μια λούπα και δεν μου αρέσει. Figure out what the other players are doing and you get better at analyzing their behavior and using it as evidence for yourself. It's like insane. I mean, the more you play, the more insane it is. And it's hot yoga and Pilates. Yeah. For many years, I was going to like a hot yoga, hot Pilates class. Παρ' όλα αυτά πήγα και τις βόλτες μου, μπορώ να πω. Πήγα τον καφέ μου, τον ήπια, μετά την εξεταστική βέβαια. Αποφάσισα να πάω στο Μουσείο της Ακρόπολης. Δεν έχω πάει ποτέ, πραγματικά ντροπή μου. Αποφάσισα να πάω, πήγα μόνη μου. Ήταν αυτό ο αδερφός μου, αλλά αποφάσισα ότι δεν θέλει. Και ήταν παιδιά απίστευτα, έκανε
πάρα πολύ ωραίο καιρό, οπότε είχε πολύ ωραίο φως. Πήγα και στους 3 ορόφους. Πραγματικά πρέπει να πάτε χωρίς ακουστικά, να είστε ήρεμοι, να πάτε εκεί και θα το απολαύσετε πάρα πολύ. Κάτι άλλο που έπιασα μετά από 1 χρόνο περίπου είναι ο συγκεκριμένος καμβάς. Προσπάθησα να το τελειώσω, προσπαθώ ακόμα, δεν τα έχω καταφέρει. Το πάω σιγά σιγά, με ηρεμία. Νομίζω θα το καταφέρω μέχρι τα επόμενα γενέθλιά μου. Ήταν η δώρο γενέθλιων μου πέρσι από τις φίλες μου. Έχω βάλει στόχο στα επόμενα γενέθλιά μου, 11 Απριλίου, να το έχω τελειώσει. Μέχρι στιγμής είναι πολύ ωραίο και νομίζω ότι κάπως μοιάζει με τον Όλη. Γενικά, πέρα από αυτά τα προφανή που ανάλυσα μέχρι τώρα, αυτοί οι 2 μήνες ήταν περίεργοι μήνες. Ο Ιανουάριος είχε να κάνει με πολύ τρέξιμο, πολύ διάβασμα, πολύ υπομονή και ο Φεβρουάριος έχει να κάνει πολύ με την απραξία, που εγώ δεν το συνηθίζω. Οπότε ήταν 2 πολύ διαφορετικοί μήνες. Προσπάθησα να κάνω πράγματα, να κρατήσω μια ρουτίνα, να κάνω πράγματα τα οποία απέφευγα και νομίζω ότι πήγε πολύ καλά. Στο τέλος της ημέρας δεν ξέρω τι θα πρέπει και τι δεν θα πρέπει να κρατήσω από αυτούς τους 2 μήνες, αλλά ήταν 2 εντελώς διαφορετικοί μήνες, όπως είπα. Ο ένας είχε τα πάνω του και ο άλλος είχε τα κάτω του. Ο ένας δεν είχε σταματημό, ο Ιανουάριος, ενώ ο Φεβρουάριος έχει κυλήσει πολύ αργά και πολύ ήρεμα. Ο γάτος μου αυτή τη στιγμή παίζει με την κάμερα, οπότε μάλλον πρέπει να σταματήσω το βίντεο, γιατί νιώθω ότι η κάμερα θα πέσει. Αλλά νομίζω ότι ήταν ένα πολύ όμορφο εισαγωγικό βίντεο για το πώς έχουν περάσει αυτοί οι 2 πρώτοι μήνες και κάπως πώς εγώ έχω κινηθεί αυτούς τους 2 πρώτους μήνες το 2025. Πάω να μαζέψω τη γάτα μου, γιατί θα τα κάνει όλα χάλια. Γεια σας.